Τώρα παίρνω. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Έλα. Πάμε. Και ήρθε η μεγάλη ώρα. Χαμόγελα, χαμόγελα. Ο αγώνας μπορεί να μην έγινε. Χριστίνα. Ένα από εδώ. Και εσύ Χριστίνα από εδώ δίπλα. Αλλά η κλήρωση για το μηχανάκι θα γίνει. Λοιπόν, η πιο μικρή της παρέας είναι η Δεσποινής Μελισσουργού νούμερο 4, η Ναταλία, και θα κάνει την κλήρωση. Λοιπόν, θα βάλεις το χεράκι μέσα και θα τραβήξεις ένα χνό. Ανακάτεψε τα καλά, βάλει το χεράκι μέσα. Ανακάτεψε τα καλά. Καλά. Έτσι βέβαια. Λοιπόν, τράβα ένα μόνο τώρα. Έλα κοντά, έλα κοντά την κάμερα. Ένα. Ωραία. Λοιπόν, δείχτω στη μαμά τώρα στην κάμερα, έτσι. Δείχτω έτσι στη μαμά. Για διαβάστε και το όνομα. Είναι το νούμερο 417 Θεό. και είναι Θεόφιλος Κολυβιάτης. Μολυβιάτης. Και γράφει και ένα κινητό. Θεόφιλος Μολυβιάτης. Κάτω τον πάρουμε. Είναι ο κτηνίατρος. Άντε, καλορίζικο. Ας την κάμερα ανοιχτού. Περίμενε Μάνο. Περίμενε εκεί να φέρω το κινητό να τον πάρουμε. Πες μου το τηλέφωνο. 6932 Άνος Μακρινός. 450 6-9. 32 Ναι. 450 Ναι. 035. 035. Όταν ήμουν φοιτητής θα πάει σε κάποια από τα συγκλητήρια. Έλα ετοιμαστεί το για χειροκρότημα. Είχε κλείωσει ένα αλφα Μόλις κλάσ. το ανακοινώσω τη συγχαρητήρια, κερδίσαμε. Είναι τόσο σίγουρο. Ότι δεν εντάξει, ευτυχώς γιατί σε ευτυχώς δεν θα έχει το ηλεκτρικό, θα φύγω με τα μάξια. Άσο αυτό Μάνο. Δεν θα μου πέσει, Αυτό είναι βάρος. Να τα κρατάς, Ναι. Α, καλά. 500 ευρώ πρέπει. Λες κάτι σωστή είναι αυτό. Να μείνει και τίποτα στο ταμείο. 50 δεν δώσονόμαστε. Ούτε αγωνιστικό δεν αγοράζουμε. Να μείνει και για ένα σπίτι, κανένα σκάφος. Δεν το σηκώνει. Πάνω πως η μπάνιο κάνει. Θα βάζουμε πάλι. Πώς πήρα. Για πες μου. Θα κοιμάται. Η τύχη του θα δουλεύει. Τώρα κοιμάται μωρέ. Γιατί όχι. 6932 6-9-32. 450 035. Κτηνίατρος είναι. Εκεί να σε πάω για ανεβόλια μωρή μαϊμού. Μαϊμούς. Άλλη φορά δεν σε πάω στο παιδίατρο. Στο κτηνίατρο, στο Χορηγία. Εγώ στο κτηνίατρο πάω πάντως για μένα. Στην ταφούτη, Για ξέρεις, ναι. Αγάπη δεν είχα γιουμορίτηρα μια φορά από πρέπει να κάνω ακτινογραφία, πάω στο νοσοκομείο, ήταν χαμός. Πάω στην κτηνίατρο, Ειρήνη θέλω μια ακτινογραφία, πες μέσα μου λέει. Σε βγαλέ. Άντε. Αυτό είναι κτηνολογικό. Έχει και τομογράφο. Αξονικό. Ναι, όταν είναι με τη γέα, επειδή είχε καρκίνο. Και με έφτιαξε μια χαρά. Ναι, οι ακτινογραφίες βγάζαμε. Λοιπόν, Δεν απαντάει. Λοιπόν, κράτασε το λαχνό. Εγώ, Κράτασε θέλω να πάρω πάλι. Έτσι όσο με πάρει ο άνθρωπος πίσω. Ναι. Λοιπόν, εσύ θυμάσαι το όνομά του, έτσι. Δεν τον χάνουμε, εντάξει. Ποιος το είχε πουλήσει αυτόν, το λαχνό? Μια φίλη Γεωργία. μου. Όχι. Σε κτηνίατρο ποιος ρε παιδιά. Είπε Από ο... την Αρτάκη έχει φύγει το μπλοκ. Α, Από μια φίλη μου. ωραία. Ωραία. Εντάξει, τελειώσαμε. Αν και του χρόνου με υγεία. Μάνο.